παιδιά. Άμα πρέπει να μοιραζόμαστε οι άλλοι και τον άλλον, οι γονείς τους, να μοιραζόμαστε τα λεφτά τους για να έχουν όλοι. Δεν πρέπει να τα έχουμε όλοι και όλοι μαζί μας. Πρέπει να τα μοιραστούμε τα λεφτά μας, γιατί μετά δεν θα έχουν όλα αυτά τα άλλα παιδιά. Και άμα τα μοιραστούμε τότε θα έχουμε λεφτά για να μην ξαναγίνει αυτό το κακό. Γι' αυτό να μοιραζόμαστε τα λεφτά για να είναι τα παιδιά όλα με λεφτά και φαγητά. Που δεν έχουν φαγητό και κρεβάτια. Πρέπει να μοιράζονται τα λεφτά τους για να πάρουν άλλα κρεβάτια για να έχουν και να είναι πολύ χαρούμενη αυτή η πόλη. Δεν έχουν φαγητά να τρελάνε και δεν έχουν και κρεβάτια γιατί θα κλαίνε. Τα παιδιά δεν έχουν φαγητό ούτε να φάνε και ούτε να πάνε να παίξουν, ούτε να κάνουν κούνια μπέλα, ούτε να παίξουν στην αυλή, ούτε να έχουν σχολείο, ούτε βιβλία, ούτε να φάνε, ούτε να πίνουνε. Τα παιδιά δεν έχουν φαγητό, ούτε κρεβάτια, ούτε πινακίδες, ούτε σχολείο, ούτε τσάντες, ούτε σάρια να φάνε, ούτε κοτόπουλα, ούτε αυτοκίνητο, ούτε τηλεόραση και ούτε παιδιά. Έχουν γιαούρτι, ούτε φαγητά, ούτε αυτοκίνητα, ούτε λεωφορεία. Τα παιδιά δεν έχουν λεφτά γιατί τα κλέβουν οι κακοί άνθρωποι. Ούτε φαγητά δεν μπορούν να στάθουν, ούτε νερά για να πιούν. Πώς θα γίνουν αστυνόμοι κοστούμια ψεύτικα για να τα πιάσουν τους κλέφτες, να έχουν φαγητά, όλοι θα είναι χαρούμενοι. Για να έχουν όλοι οι άνθρωποι φάει και να ζουν καλά. Θέλω να έχουν όλα τα παιδιά ρούχα, αλλά όχι να μην έχουν ρούχα ούτε φαγητό. Εμένα μου άρεσε να έχουν όλα τα παιδιά να έχουν φαγητά και να έχουν κάτι να τρώνε και να έχουν κουτάλια και να έχουν παιδιά και να έχουν μωράκια και να έχουν μπλάνκετα και να έχουν νερό. Μόνο αυτά. Ήθελα τα παιδιά να έχουν φαγητό και ρούχα και να ζουν καλά. Να έχουν πιάτα και κουτάλια, να έχουν φαγητά και γάλα και γιαούρτια και μακαδόρους. Θέλω να έχουν κρεβάτια, φαΐ, δεν θέλω τίποτα άλλο. Θέλω να έχουν φαγητά και παιχνίδια και κρεβάτια να κοιμούνται μαζί. Τα παιδιά θέλανε να
έχουνε φαγητά και σπίτια και κουνιαπτέλες και μαμάδες και μπαμπάδες και που να έχουν λεφτά. Θέλω να έχουν παιχνίδια και πισίνες και να έχουν μαμάδες και μπαμπάδες.